να περάσει στο επόμενο ταλέντο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς ονομάζεστε? Εγώ ονομάζομαι Περικλής Κόκκινος. Και η κοπέλα τη λένε Σίση. Ήρθαμε να διαγωνιστούμε στο κλασικό μπαλέ του Λεύτη Φαγός και εγώ χαίστηκα. Πες και εσύ Σίση, πες και εσύ Σίση. Και από πού είστε? Εγώ είμαι από τη Σάμο. Η Σίση είναι από τη Σύφινο. Και τι δουλειά κάνετε? Εγώ είμαι βαρκάρης. Αυτό το καταλάβαμε. Δεν μου λες, έχεις κάνει προσθετική? Πού? Πού λέει? Για κάτω μιλάω. Αυτό που βλέπουμε είναι το δικό σου, το φυσικό σου, έχεις βάλει extension. Το φυσικό μου. Το φυσικό σου. Το φυσικό μου. Πες και εσύ Σίση. Πες και εσύ Σίση. Δεν ξέρεις, πού αποκοιμήθηκες στο καράβι. Και μάλιστα μπρούμητα. Βαρκάρης λοιπόν. Ναι, αλλά όταν έχω ελεύθερο χρόνο, δουλεύω και σαν ναυαγοσώστης. Και δεν μου λες το σωσίβιο, δεν το βγάζεις ποτέ? Ποιο σωσίβιο? Αυτό αγάπη με εκεί μπροστά. Αυτό? Ναι. Όχι το μπρατσάκι. Δεν είναι σωσίβιο, η κοιλιά μου είναι. Το καταλάβαμε, αυτό λέω. Τα κιλά δεν είναι αρκετά για να χορέψεις κλασικό μπαλέτο. Είναι, αλλά τι να κάνω, ήδη κάνω προσπάθειες να δυνατήσω. Έχω αρχίσει 3 δίαιτες μαζί. Γιατί 3? Δεν χορταίνω με τη μία. Παλιότερα έκανα τη δίαιτα της Παναγιάς. Τη δίαιτα της Παναγιάς? Ναι, τρως τόσο θες και μετά λες, όχι Παναγιά μου. Αλλά τώρα παρατήτως κάθε βράδυ τρώω 2 γιαούρτια. Α, δηλαδή άμα σήμερα φας 3 γιαούρτια θα σε χαλάσει? Θα κάνει κακό στη δίαιτα? Λέμε ρε παιδί μου. Στο είπα ηλίθεια να μην έρθουν να μας κοροϊδεύουν. Φαγώθηκες ηλίθια. Συγγνώμη φίλε να σου μιλάω έτσι, αλλά είσαι ηλίθια. Και δεν μου λες Περικλή, η Σύση? Η Σύση τι? Λέω, η Σύση με τι ασχολείται? Α, είναι η δασκάλα μου. Στο χορό? Όχι, στα αγγλικά. Α, ξέρεις και αγγλικά? Κομψή κομψά. Κομψή κομψά, δεν βλέπω να περνάει στο τελικό. Και ξέρει χορό? Πολύ καλό, αυτή φαγώθηκε να έρθει, εγώ χαίστηκα. Πες και εσύ Σύση, πες και εσύ Σύση. Εγώ ήρθα μαζί της στα γαρνιτούρα. Δηλαδή? Συνοδεύω, όπως συνοδεύουν το κοτόπουλο οι μπάμιες. Πώς συνοδεύει το ρύζι τα σουτζουκάκια. Εγώ συνοδεύω τη Σύση. Τώρα πες και εσύ Σύση. Πες και εσύ Σύση. Δεν μιλάς. Είναι 2 αδερφές δίδυμες, τι μου και η πύρα. Και τι θα μας χορέψετε σήμερα? Θα σας χορέψουμε τη λίμνη των Κύκνων. Δεν μου λες, θα μπουτίξεις κι εσύ μαζί με την κοπέλα? Γιατί δεν βλέπω να χωράτε και οι δυο μαζί στη λίμνη? Δεν μπουτάτε καλύτερα ένας? Λέμε ρε παιδί μου, δεν μου μοιάζει με Κύκνο. Πιο πολύ μου φέρνει σε αγριόπαπια. Στόπα ηλίθεια να μην έρθουν να μας κοροϊδεύουν. Φαγώθηκες ηλίθια. Συγγνώμη φίλε να σου μιλάω έτσι, αλλά είσαι ηλίθια. Όχι, θα βουτήξει μόνο η Σύση. Εγώ θα κάτσω απ' έξω και θα πλατσουρίσω. Θα τρώω τα ψωμάκια που θα μου πετάνε περαστική. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Να αρχίσουμε να χορεύουμε. Άντε, γιατί είναι και πτώμα από τη δουλειά. Ρίχναμε δίχτυα όλη μέρα σήμερα. Άμορφη ηλίθια. Τι κάνουμε, δεν θυμάμαι. Α, καθόμαστε. Ναι, κάθεσαι με μία άνεση. Μπορώ να κάτσω με τέτοια άνεση με αυτό εδώ να είμαι στα πόδια μου? Θα ήθελες να το έχεις αυτό να είμαι στα πόδια σου? Θα ήθελες, αλλά που τέτοια τύχη. Κατάλαβα από το χαμόγελο. Κάτω το. Καταφέρω τώρα στο να κάτσω. Φοβάμαι στραπουλήξω κανένα γόνατο. Δεν επανέρχεται μετά. Τι έγινε? Γύρισε μια τρίχα. Καλά που είχε πάει η τρίχα και γύρισε τέτοια ώρα. Θα βάλεις αυτό.
Γιατί γελάς, ξέρεις τι, φοβάμαι να κάτσω πάνω και μου αρέσει. Γιατί είναι με γίνει η αρχή, μετά συνηθίζεις. Ηλία! Θα το βολέψω τώρα, Αλήθεια, με βρέσει και καλό. Έτσι, αυτό άμα πλώσει, αυτό άμα πλώσει. Ωραία. Τώρα τι κάνω. Τα χέρια έτσι. Λίγο με βόλεψε η στάση. Κάτσε σηκωνόμαστε. Έκοψε και ο αέρας. Κατέβα κάτω, μωρή ηλίθεια, σηκώθηκες μόνη σου. Βοήθα. Κάνε και τα δικά σου τώρα μια ώρα, ηλίθεια. Άντε λίγο να πάμε βάλω λίγο πάγο, θα βρεθεί να γίνει τούμπανο. Αλλά, παιδί, έλα λίγο εσύ που το κοιτάς. Κράτε λίγο εδώ. Βγάλε το χέρι από την τσέπη. Διαγωνιζόμαστε στο χορό τώρα. Λοιπόν, ακούω. Εγώ δεν βλέπω αυτό πόνο. Πώς σας φάνηκαν? Εγώ προσωπικά δεν τρελάθηκα. Εγώ θα ήθελα να τους ξαναδώ. Εγώ θα ήθελα να ξαναδώ μόνο τον νεαρό. Όχι εδώ, σπίτι μου. Έλα, γόρι μου, πάρε τη διεύθυνσή μου. Θα σε κάνω εγώ αστέρι σαν το Μαρτάκι. Ηλίθεια. Στέφαν Παπαδόπουλο 17. Θα έρθω. Πάμε, ρε ηλίθεια. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε.